Δεν είμαι σίγουρη αν το γνωρίζετε. Είμαι μέλος σε ένα σύλλογο. Κάποια στιγμή, πριν λίγο καιρό, ένα από τα μέλη έκανε την εξής πρόταση. Παιδιά, τι λέτε, μαζευόμαστε στο σπίτι κάποιου, να συζητήσουμε τα του συλλόγου, να κοιτάξουμε να τον κάνουμε ευρύτερα γνωστό προς τα έξω και να περάσουμε και καλά. Ωραία ιδέα. Τόσο ωραία, που ένας με τη σειρά αρχίσαμε να λέμε ναι, θα πάμε. Στη μεταξύ μας ηλεκτρονική επικοινωνία, το λεγόμενο chat, δημιουργήθηκε λίγες μέρες πριν τη συνάντηση αυτή ένα ηλεκτρονικό γεγονός, το οποίο είχε την ονομασία το πάρτι μας. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Μια απλή συνάντηση άρχισε να προκαλεί τόσο πολύ ενθουσιασμό, ώστε όλοι να αρχίσουν να το νιώθουμε ότι πάμε σε ένα πάρτι. Το αποτέλεσμα ήταν να έχουμε πληθώρα από φαγητό. Να έχουμε πληθώρα από γλυκά. Το ποτό εννοείται υπήρχε άφθονο. Είχαμε επίσης καπελάκια πάρτι, γιατί χωρίς καπελάκι πάρτι δεν γίνεται. Παίξαμε επίσης και ένα παιχνίδι, ίσως να το γνωρίζετε. Μια νύχτα στο Παλέρμο, όπου κάποιοι αποδείχτηκαν εξαιρετικοί δολοφόνοι. Πέρα όμως από όλα αυτά, υπήρχε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Λοιπόν, υπήρχε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν η διάθεση όλων των ανθρώπων που συγκεντρώθηκαν να περάσουν καλά. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι έχουν σχετικά λίγο καιρό που βρισκόμαστε. Ο σύλλογος είναι η βάση μας, είναι το σημείο αναφοράς μας. Παρ' όλα αυτά όμως, όσες φορές έχουμε βρεθεί και εκτός του συλλόγου, περνάμε πάρα πολύ καλά. Όλη η εφορία που μου δημιούργησε το γεγονός ότι βρεθήκαμε και περάσαμε τόσο καλά, με έκανε για ακόμα μία φορά να σκεφτώ πόσο σημαντικό είναι να έχεις ανθρώπους γύρω σου, με τους οποίους να μπορείς να μοιράζεσαι εμπειρίες, να μοιράζεσαι στιγμές. Και ακόμα περισσότερο, πόσο σημαντικό είναι να έχεις φίλους. Άρχισα λοιπόν να ψάχνω στο διαδίκτυο μία ορολογία για το τι είναι φιλία. Βρήκα μία πρόταση που μου άρεσε πάρα πολύ. Ο φίλος είναι η οικογένεια που εμείς οι ίδιοι επιλέγουμε. Σύμφωνα με τους ψυχολόγους, ένας άνθρωπος που δεν έχει κατορθώσει στη ζωή του να δημιουργήσει φίλους, έχει μέσα του ένα τόσο μεγάλο κενό που είναι δύσκολο να γεμίσει. Γιατί όλες οι εμπειρίες μας, η καθημερινότητά μας, τα γεγονότα που συμβαίνουν, τα ευχάριστα, τα δυσάρεστα, εάν δεν έχεις έναν άνθρωπο να τα μοιραστείς, είναι σαν να μην έχεις ζωή. Σύμφωνα πάλι με τους ψυχολόγους, υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά που ξεχωρίζουν ένα φίλο από ένα πάρα πολύ καλό φίλο. Από όλα τα χαρακτηριστικά θα σας πω 5 λόγω έλλειψης χρόνου. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι ο καλός μας φίλος σέβεται την προσωπικότητά μας και αυτό που είμαστε. Μπορεί να έχουμε διαφορετικά στυλ ντυσίματος, να έχουμε διαφορετικά είδη μουσικής, να έχουμε διαφορετικά χόμπι. Αυτό δεν είναι εμπόδιο στη δημιουργία μιας φιλίας. Ίσα-ίσα είναι μια παρότριση για να γνωρίσουμε κάποιους κόσμους που μέχρι τώρα δεν τους ξέραμε. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι οι φίλοι μας βρίσκονται δίπλα μας πάντα. Όλοι έχουμε βρεθεί σε δύσκολες στιγμές και όλοι θέλουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας, να του μιλήσουμε, να μας ακούσει. Δεν έχει σημασία αν θα είναι η φυσική του παρουσία εκεί. Σημασία έχει όμως να τον νιώθουμε ότι είναι εκεί για να μας κάνει να νιώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι οι φίλοι δεν μας βρίσκουν ποτέ τα αυτιά. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να εκτιμούνται οι
προσωπικότητά μας. Να χαίρονται για όσα καταχθώνουμε. Αλλά είναι και εκεί για να μας πούν πότε κάνουμε λάθη. Έτσι ώστε να τα αναγνωρίσουμε και να μπορέσουμε να τα διορθώσουμε. Το τέταρτο χαρακτηριστικό είναι ότι ξέρουν να ακούνε. Πόσες φορές δεν βρεθήκαμε με ανθρώπους στους οποίους θέλουμε να πούμε κάποια πράγματα που πολύ σοβαρά είναι πάρα πολύ ασήμαντα. Και συνειδητοποίησαμε στην πορεία της κουβέντας ότι μιλάμε σε έναν τοίχο. Ο καλός σου φίλος ξέρει να μας ακούει και να καταλαβαίνει αυτό που θέλουμε να του πούμε. Το πέμπτο χαρακτηριστικό είναι ότι, που μου αρέσει και πάρα πολύ, πως μια πολύ πολύ καλή φιλία μας βοηθάει να εξελιχθούμε. Και ο λόγος είναι γιατί, θέλοντας να κρατήσουμε αυτή τη φιλία, προσπαθούμε να βγάζουμε όσο το δυνατόν περισσότερο θετικά χαρακτηριστικά, άρα, ίσως χωρίς να το καταλαβαίνουμε, βελτιωνόμαστε. Θα τελειώσω την ομιλία μου τονίζοντας τρία πράγματα. Το πρώτο είναι ότι εάν έχετε καλούς φίλους στη ζωή σας, κρατήστε τους, φροντίστε τους, αγαπήστε τους, όπως θα θέλατε και εσείς και εκείνοι να κάνουν εσάς. Το δεύτερο είναι ότι, το δεύτερο είναι ότι επειδή στο πάρτι που κάναμε δεν συζητήσαμε καθόλου τα του συλλόγου, θα παρακαλούσα να γίνει ακόμα μια συνάντηση, γιατί πρέπει να το κλείσουμε το θέμα, που έχει μια εκκρεμότητα. Και το τρίτο είναι ένα χρονικό που διάβασα τελευταία στιγμή και μου άρεσε πάρα πολύ. Ότι οι φίλοι είναι ο τρόπος του Θεού να μας ζητήσει συγγνώμη για τους συγγενείς που μας έδωσε. Σας ευχαριστώ.